Ωραία, φτάνουμε και πάμε στη γη. Γεια σας, είμαι η γη. Γη, γιατί έχεις εξωγήινους, πότε έχεις εξωγήινους? Ήρθαν από εμένα, αν καταλάβετε καλά. Έρχομαι με τον φίλο μου. Άνθρωποι όλοι, τρέξτε μακριά. Εσύ εξωγήινε, έλα λίγο. Ναι, τι θες φεγγάρι? Να σου πω κάτι θέλω. Αλλά μην κλέψεις όλους τους ανθρώπους, αλλιώς θα φας κάρμα από εμένα. Είμαι ένας πίνακας ζωντανός και έρχονται οι εξωγήινοι, επετέως να με πάρουν. Πω οι εξωγήινοι. Δεν τους μπορώ άλλο τους εξωγήινους. Έχουν φύγει. Τελικά με ξέχασε. Ωχ, τον ξέχασα αυτό. Έρχονται οι εξωγήινοι. Αδειοσούλα μου. Πάω να τους πάρω όλους. Αυτό το κουμπί θα το πατήσω. Δουλεύουν οι εξωγήινοι αυτού. Θα μας νικήσουν οι εξωγήινοι αν δεν έχουμε πολλοί μισθές στην Ελλάδα ή στην Τουρκία ή στην Αγγλία. Ελλάδα, να σου πω κάτι. Κάτσε. Ελλάδα, να πεις κάτι. Ναι, εγώ πάλι είμαι η Ελλάδα. Τι θες ρε εξωγήινε? Θέλω να μας βρεις 20 ευρώ στον πάτο της θάλασσας, εντάξει? Άντε για σίγουρα να μην σας δώσω 200 ευρώ, 20 στον πάτο μας της θάλασσας. Εγώ έχω όλες τις χώρες. Αντέα!